Θέλουμε να δούμε τι διπλώματα έχει διαχειριστεί η σχολή μέσα σε ένα συγκεκριμένο διάστημα. Πάμε εδώ διπλώματα, διαλέγουμε το διάστημα, κάνουμε παρουσίαση, μας δείχνει τις κατηγορίες και τι διπλώματα έχει διαχειριστεί, το πόσα δηλαδή, και με το αναλυτικά αναλύει και σε ποιους μαθητές. Θέλουμε να δούμε επίσης πόσοι έχουν γενέθλια σήμερα. Να το και αυτό. Μπορούμε να του στείλουμε και μήνυμα, όπως είπαμε, SMS μέσω κινητού, το οποίο θα συνδεθεί πάνω στον υπολογιστή. Πάμε 72 πρόγραμμα θεωρητικών. Να δούμε και αυτό. Αυτό είναι το πρόγραμμα που φτιάχνουμε και δίνουμε στο Υπουργείο. Διαλέγουμε τη Δευτέρα, ξεκινώντας, και αφού διαλέξουμε ερασιτεχνικό, μας βάζει το πρόγραμμα όπως το έχουμε φτιάξει στα σενάρια. Τα έχουμε δει πως δουλεύουν τα σενάρια. Κανονικά με τις ώρες και με τους τίτλους και ο εκπαιδευτής. Το τυπώνουμε και πάμε στο Υπουργείο. Τις εργασίες τις είδαμε. Έχει μια διαδικασία που μπορούμε να περάσουμε υπενθυμίσεις και ανοίγουν και αυτά αυτόματα στην αρχή αν μπαίνοντας στο πρόγραμμα. Γράφουμε την υπενθύμησή μας. Μπορούμε να μας το λέει, να μας τη δείχνει από τις 11 Τετάρτου του 2013. Θα βάλουμε ότι είναι 17 Τετάρτου του 2013. Από τις 11 λοιπόν μέχρι τις 17 θα μας λέει ότι έχουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα που έχουμε περιγράψει εδώ.